Τώρα πόσα γνωρίζεις για την περίοδο της τουρκοκρατίας στην Ελλάδα? Πώς ζούσαν, πώς σκεφτόταν, πώς έκαναν έρωτα οι απλοί άνθρωποι? Τι ήταν το κερατιάτικο και τι ο αργομουνιάτικος? Από σήμερα και μέχρι και την Παρασκευή θα δούμε πώς ήταν η ζωή στην τουρκοκρατούμενη Ελλάδα, στον ελλαδικό χώρο γενικά. Για να καταλάβουμε όμως καλύτερα πώς ήταν η ζωή στην τουρκοκρατούμενη Ελλάδα, πρέπει να αντιληφθούμε πρώτα ποιοι ήταν οι κατακτητές μας. Είχαμε την ατυχία να μας υποτάξει ένας λαός που δεν είχε να μας προσφέρει τίποτα σε νοοτροπία, τον πολιτισμό, την τέχνη και τα γράμματα. Οι κατακτητές μας δεν μας στέρισαν μόνο την ελευθερία μας, αλλά μας καταδίκασαν σε οικονομικό, νομικό και πνευματικό μαρασμό. Μία λέξη ταιριάζει για να περιγράψει κανείς τους δυνάστες μας. Από την στιγμή που οι Οθωμανοί κατέλαβαν τη βασιλεύουσα, η ζωή των Ελλήνων άλλαξε ριζικά σε όλους τους τομείς. Η Ελλάδα σύντομα θα μετατραπεί στην πιο υποβαθμισμένη περιοχή που κατήχε η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Στα ελληνικά εδάφη, σε χωριά του Σουλίου, της Μάνης, των Ζωνιανών, δεν θα πατήσει ποτέ Οθωμανικό πόδι. Τα Επτάνησα και πολλές περιοχές της Πελοποννήσου θα βρίσκονται στα χέρια των Ενετών. Οι χριστιανοί υποχρεούνταν να κατοικούν σε φτωχικές συνοικίες των πόλεων και υπηρετούσαν στο στρατό μόνο σε βοηθητικές υπηρεσίες, είτε ως ναύτες και οδηγοί. Απαγορευόταν επίσης οι λιτανίες. Οι σοβαρές δικαστικές υποθέσεις που αφορούσαν χριστιανούς εξετάζονταν στα μουσουλμανικά ιεροδικεία και όχι στα εκκλησιαστικά δικαστήρια. Οι εκτελέσεις ήταν καθημερινό φαινόμενο. Η πιο θεαματική ήταν ο διαμελισμός του θύματος και η έκθεση των τεμαχισμένων μελών του σε δημόσιο χώρο. Όταν κατά τα τέλη του 15ου αιώνα οι Τούρκοι νίκησαν στην Πελοπόννησο, συνέλαβαν 500 αιχμαλώτους. Τους έστειλαν στην πόλη. Εκεί τους διχοτόμησαν όλους. Περί τα 1600 οι Οθωμανοί επέβαλαν στρατιωτική διοίκηση σε τμήματα της Ελλάδας όπου προβάλλονταν αντίσταση. Ισχυρές κατοχικές δυνάμεις αναπτύσσονται στην Πάτρα, την Τριπολιτσά και τον Μιστρά. Τα πιο σκληρά όμως μέτρα που αντιμετώπισαν οι χριστιανοί, ιδιαίτερα τους πρώτους αιώνες της κατάκτησης, ήταν οι σφαγές και οι αιχμαλωσίες, οι εξισλαμισμοί, το παιδομάζωμα καθώς και η εγκατάσταση τουρκικών ή άλλων μουσουλμανικών φύλων σε έφορα εδάφη, με συνέπεια την αναγκαστική μετακίνηση ελληνικών πληθυσμών στο εξωτερικό ή σε απομονωμένα και ορεινά μέρη στο εσωτερικό. Τους Τούρκους τους χαρακτήριζαν εκτός από την αμάθεια, η αλαζονία, η φιλοχρηματία και η δωροδοκία. Οι φόροι που αναγκαζόταν να πληρώσουν οι φτωχοί ραγιάδες ήταν τόσο πολλοί ώστε ο αγώνας τους για επιβίωση ήταν καθημερινός εφιάλτης. Το χαράτσι, όπως αποκάλεσαν το 2012 τον Ένφια των Σαμαροβενιζέλων και μετέπειτα Τσιπρομητσοτάκηδων, έχει τις ρίζες του στην τουρκοκρατία. Οι φόροι που πλήρωναν οι υπόδουλοι χριστιανοί ήταν δυσβάστακτοι. Οι φόροι αυτοί ήταν ο κεφαλικός για όσους δεν ήταν μουσουλμάνοι, το χαράτσι, δηλαδή ο φόρος για την κατοχή γης, ο φόρος της δεκάτης, για την ακρίβεια 13% των παραγόμενων προϊόντων, ο φόρος για κάθε κεφαλή ζώου, ο φόρος εστίασης που πληρωνόταν από τον γεωργό για την κατοικία του, ο φόρος για να κρατούν οι ιππείς τα πολεμικά τους άλογα σε φόρμα, η μοναδική περίπτωση που οι μουσουλμάνοι έπρεπε να πληρώσουν περισσότερα χρήματα στο κράτος από τους χριστιανούς ήταν το ζευγαριάτικο, δηλαδή η γαμήλια εισφορά. Και αύριο θα δώσουμε συνέχεια, θα δούμε μεταξύ άλλων τι ήταν το χαράτσι. Τώρα στο επαιτειακό μας αφιέρωμα. Πώς ήταν η ζωή στην τουρκοκρατούμενη Ελλάδα? Χθες εδώ από το δελτίο είδαμε το πρώτο μέρος του αφιερώματός μας. Πάμε να δώσουμε σήμερα συνέχεια. Στα τέλη του 17ου αιώνα και όλο περισσότεροι χριστιανοί εξισλαμίζονταν με τη βία. Ωστόσο υπήρχαν πολλοί χριστιανοί που ασπάζονταν εκούσια τον Μωαμεθανισμό, γιατί με αυτόν τον τρόπο απαλλάσσονταν από τους υπέρογγους φόρους που πλήρωναν. Άλλοι πάλι παρέμεναν στα κρυφά χριστιανοί, αλλά επίσημα διέδιδαν πως γινόταν μουσουλμάνοι. Αυτοί ήταν οι κρυπτοχριστιανοί. Το 1691 η Πύλη, ο Σουλτάνος στην Κωνσταντινούπολη δηλαδή, αποφάσισε να περιορίσει τους εξισλαμισμούς, όχι από φιλανθρωπία αλλά γιατί τα φορολογικά έσοδα είχαν επικίνδυνα μειώθει.
Το παιδομάζωμα τώρα ήταν ένας ακόμη φόρος που είχαν επιβάλει στους χριστιανούς οι Οθωμανοί στη διάρκεια των πρώτων αιώνων της τουρκοκρατίας μέχρι το 1638. Ο Σουλτάνος αποφάσιζε πού και πότε θα γινόταν η στρατολόγηση αναγκών για τις ανάγκες του στρατού και της διοίκησης. Ο Τούρκος απεσταλμένος του Σουλτάνου εμφανιζόταν στα χωριά και απαιτούσε να παρουσιαστούν μπροστά του όλοι οι πατεράδες με τους γιους τους. Από αυτούς διάλεγε τους πιο καλοφτιαγμένους και δυνατούς για να γίνουν γενίτσαροι. Στην αρχή οι Τούρκοι έπαιρναν παιδιά ηλικίας 6 με 7 ετών και μόνο ένα παιδί από κάθε οικογένεια. Αργότερα όμως η στράτευση επεκτάθηκε στις ηλικίες των 8 με 10 ετών και σιγά σιγά αυξήθηκε ο αριθμός των παιδιών ανά οικογένεια, μέχρι που ήταν ενδεχόμενο να δοθούν όλα τα αρσενικά παιδιά. Οι χριστιανοί έφταναν στο σημείο να παντρεύουν τα αγόρια τους σε μικρή ηλικία ή να αλλάζουν την πίστη τους με τη θέλησή τους, ώστε να αποφύγουν το παιδομάζωμα. Τα παιδιά που αρπάζονταν θεωρούνται οριστικά χαμένα. Το παιδομάζωμα ήταν ίσως η μεγαλύτερη πληγή για τον ελληνισμό στη διάρκεια της τουρκοκρατίας. Στην Ήπειρο μάλιστα, την πρώτη Κυριακή μετά την αρπαγή, οι γονείς τους πήγαιναν μαυροφορεμένοι στην εκκλησία, όπου ψαλόταν νεκρόσιμη ακολουθία. Σε αυτήν εκφωνούσαν τα ονόματα των παιδιών τους που λογιάζονταν πια νεκρά. Η ζωή των αγοριών πλέον θα ήταν αφιερωμένη στον πόλεμο, σπίτι τους το στρατόπεδο και μοναδική συναισθηματική σχέση τους η πατρική αφοσίωση στον Σουλτάνο. Κάποιοι από αυτούς θα εξοντώσουν ακόμα και τους ίδιους τους συγγενείς, χωρίς μάλιστα να το γνωρίζουν. Αύριο θα δώσουμε συνέχεια. Έτσι ήταν η ζωή των Ελλήνων στον τουρκοκρατούμενο ελληνικό χώρο. Τώρα παραμένουμε στο επετειακό μας αφιέρωμα. Πώς ήταν η ζωή στην τουρκοκρατούμενη Ελλάδα? Χθες εδώ από το δελτίο είδαμε τι ήταν το παιδομάζωμα και τι το χαράτσι. Σήμερα θα δώσουμε συνέχεια. Επί τουρκοκρατίας τα σχολεία ήταν κατά κανόνα πρωτόγωνα. Μερικοί καλόγεροι και λαϊκοί που ήξεραν ανάγνωση και γραφή μάζευαν τα παιδιά στους νάρθηκες εκκλησιών ή σε κάποιο κελί και τους μάθαιναν την αλφαβήτα και να κουτσοδιαβάζουν. Το Άγιον Όρος και τα μετέωρα είναι τα μεγαλύτερα πνευματικά κέντρα της Ορθοδοξίας κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας. Μετά την άλωση, σύμφωνα με το καθεστώς που επιβλήθηκε από τον Μωάμεθ, ήταν ο Πατριάρχης να ήταν απαλλαγμένος από κάθε είδους φόρο. Ωστόσο, επίδοξοι πατριάρχες πρότειναν από μόνοι τους τον Σουλτάνο να καταβάλουν χρήματα με αντάλλαγμα την αναρρίχησή τους στον πατριαρχικό θρόνο. Την ιστορία της Μαρίας και του περιτομημένου ή μη Μητροπολίτη την γνωρίζεις? Το 1476 η Μαρία, ελληνικής καταγωγής, σύζυγος του Σουλτάνου Μουράτ, ήθελε να ανεβάσει στον πατριαρχικό θρόνο τον Μητροπολίτη Φιλιπποπόλεως Διονύσιο, δίνοντας μάλιστα και 2.000 φλουριά. Ωστόσο, οι εχθροί του Μητροπολίτη άρχισαν να διαδίδουν ότι όχι μόνο ήταν εραστής της Μαρίας, αλλά επίσης ότι ήταν μουσουλμάνος, είχε κάνει περιτομή και γλεντούσε στα σουλτανικά χαρέμια. Έτσι προκλήθηκε μια σύνοδος, στην οποία πολλοί ιερωμένοι υποστήριξαν όλες αυτές τις κατηγορίες εναντίον του Διονυσίου. Τότε και αυτός, οργισμένος, πετάχτηκε πάνω, σήκωσε τα ράσα του και αποκάλυψε τα γεννητικά του όργανα, στα οποία δεν είχε γίνει καμία επέμβαση. Μητροπολίτες, αρχιμανδρίτες, μέχρι και ο τελευταίος ανώνυμος παπάς του κάθε χωριού. Όλοι αυτοί θα είναι οι πρώτοι που θα εμψυχώνουν τους Έλληνες να σηκώσουν το κεφάλι και να στρέψουν τα όπλα τους κατά του κατακτητή. Περισσότερα για αυτούς τους ξεσηκωμούς θα βρεις στην εικόνα πάνω δεξιά. Χάρη στην Εκκλησία, όλα αυτά τα 368 χρόνια της υποδούλωσής μας δεν ξεχάσαμε την γλώσσα μας. Το αποκαλούμενο κρυφό σχολείο λειτουργούσε τη νύχτα, επειδή τα παιδιά την ημέρα έπρεπε να δουλεύουν στα χωράφια ή στα εργαστήρια. Τα δίδακτρα ήταν ένα δευτεριάτικο, δηλαδή ένα καρβέλι που έπρεπε να πηγαίνει ο κάθε μαθητής στον δάσκαλο κάθε Δευτέρα. Και τώρα άλλα σημαντικά και ασήμαντα γεγονότα με στιγμιότυπα της καθημερινής ζωής και τις συνήθειες των ανθρώπων επί τουρκοκρατίας.
Οι κάτοικοι της Σύμης ήταν οι καλύτεροι σφουγγαράδες. Από μικροί τρέφονταν με σκέτο παξιμάδι για να μην παχύνουν. Σύμφωνα μάλιστα με ένα έθιμο του νησιού, όποιος νέος δεν μπορούσε να μείνει μέσα στο νερό τουλάχιστον μισή ώρα, δεν μπορούσε να παντρευτεί. Στην Κίμολο, την εποχή της τουρκοκρατίας, ο σχήνος ήταν ένα πολύτιμο φυτό, ιδιαίτερα για τους φτωχούς. Το λάδι που παραγόταν από το φυτό αυτό το χρησιμοποιούσαν όλοι ως καύσιμο για τα λιχνάρια, ενώ οι πιο φτωχοί το χρησιμοποιούσαν και για τα φαγητά τους αντί για λάδι ελιάς. Οι κάτοικοι της Χίου και ιδιαίτερα οι γυναίκες συνήθιζαν να μασούν μαστίχα και μάλιστα να διασκεδάζουν με τη συνήθειά τους αυτή. Μερικές φορές μάλιστα πλησίαζαν κάποιον που τους άρεσε, έσκαγαν την φούσκα κοντά στο πρόσωπό του και τον έκαναν να νιώσει την αρωματική ανάσα τους. Σε μια περιοχή της Μάνης, στην Κακαβουλία, η έλλειψη του νερού ήταν πολύ μεγάλη και οι κάτοικοι ιδρεύονταν από στέρνες. Γι' αυτό, όταν επρόκειτο να παντρευτεί κάποιος, το σημαντικότερο μέρος της πρίκας ήταν το νερό. Οι κτηνοτρόφοι στην περιοχή της Κεπίνας στην Ήπειρο μεταμόσχευαν ένα κομμάτι κόκαλο από σκύλο, μήκους περίπου 5 εκατοστών, στο πίσω πόδι των αρνιών, αφού τους άνοιγαν τη σάρκα και ύστερα την έραβαν. Πίστευαν ότι με αυτόν τον τρόπο τα αρνιά θα είχαν δύναμη και αντοχή στις δύσκολες κλιματικές συνθήκες της περιοχής και ακόμη ότι το κρέας τους θα αποκτούσε τέτοια μυρωδιά ώστε να μην προσέλκυε τους λύκους. Κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας, οι περισσότεροι γιατροί στον ελλαδικό χώρο ήταν Κρητικοί και Εβραίοι, σπουδαγμένοι στην Πάδοβα. Όταν κάποιος άρρωστος υπέφερε από πονοκεφάλους, γνωμάτευαν ότι είχε αερικό και τον συμβούλευαν να καλέσει τον παπά για να του διαβάσει εξορκισμούς και να του ραντίσει το στρώμα με αγιασμένο νερό. Τον 18ο αιώνα, στην τουρκοκρατούμενη Αθήνα, ένας περιηγητής είδε χειρουργικές και ορθοπαιδικές επεμβάσεις που πραγματοποιούσαν με επιτυχία Αρβανίτες χωριάτες. Συγκεκριμένα, ένας από αυτούς με ένα παλιό ξηράφι αφαίρεσε δεξιοτεχνικά πέτρες από την κίστη. Μετά την κατάληψη της Κρήτης από τους Τούρκους το 1669, η ορεινή επαρχία των Σφακίων έμεινε αυτόνομη και σχεδόν αφορολόγητη, καθώς πρότειναν σε αντάλλαγμα να δίνουν στον Πασά χιόνι από τα λευκά όρη. Οι Τούρκοι το δέχτηκαν και έτσι αντικαταστάθηκε ο φόρος από λίγα σακιά γεμάτο χιόνι, τα οποία πήγαιναν οι Σφακιανοί το καλοκαίρι στο μέγαρο του Πασά για την παρασκευή αναψυκτικών. Οι Τούρκοι συνήθιζαν να αποκαλούν τις ελληνικές εκκλησίες αχούρ, δηλαδή στάβλους, και πολλές φορές έβαζαν μέσα σε αυτές τα άλογά τους. Γι' αυτό και παρατηρήθηκε το παράξενο φαινόμενο να χτίζονται ναοί με χαμηλές και στενές πόρτες, που δεν επέτρεπαν την είσοδο των αλόγων. Ο έρωτας στα χρόνια του σκότους. Λέτε να μην γινότανε? Πώς υπάρχουμε εμείς εξάλλου σήμερα? Νεότερες προσεγγίσεις για τις ερωτικές σχέσεις και τις σεξουαλικές πρακτικές στην περίοδο της τουρκοκρατίας. Τι ήταν το κερατιάτικο και τι ο αργομουνιάτικος? Κατά τον 18ο αιώνα διαδίδονταν φοβερές ιστορίες για βρικόλακες που έβγαιναν από τους τάφους τους, κυκλοφορούσαν στους δρόμους και τρομοκρατούσαν τους κατοίκους των χωριών. Στο άκουσμα αυτό οι χωριάτες κλειδαμπαρωνόταν στα σπίτια τους. Υπήρχαν όμως και κάποιοι που εκμεταλλευόταν τις δυσιδαιμονίες αυτές για να πετύχουν κάτι που υπό κανονικές συνθήκες ήταν πολύ δύσκολο και επικίνδυνο. Επρόκειτο για τους ερωτευμένους νέους, οι οποίοι τη νύχτα, παίρνοντας φανάρια σκεπασμένα με μαύρα υφάσματα και σέρνοντας αλυσίδες ώστε να κάνουν θόρυβο, προσποιούνταν τους βρικόλακες και ανάγκαζαν τους ανθρώπους να κλείνονται στα σπίτια τους πανικόβλητοι. Έτσι έβρισκαν την ευκαιρία να σκαρφαλώνουν στις κάμαρες των κοριτσιών τους που τους περίμεναν πονηρούλιδες. Οι παράνομες ερωτικές σχέσεις τιμωρούνταν σκληρά.
Αν ο άνδρας και η γυναίκα ήταν ανήπανδροι, τους καταδίκαζαν σε 90 ραβδισμούς. Τον άνδρα τον χτυπούσαν στις πατούσες και την γυναίκα στα οπίσθια. Αν ο ένας ήταν παντρεμένος, καταδικαζόταν σε θάνατο με λιθοβολισμό. Αν ήταν και οι δύο παντρεμένοι, τους λιθοβολούσαν και πάλι, αφού όμως πρώτα έβαζαν στη βράκα της γυναίκας μια γάτα. Αν μια ανήπαντρη μουσουλμάνα είχε δεσμό με χριστιανό, τη λιθοβολούσαν μέχρι θανάτου. Στοιχείο: όταν μια γυναίκα έμενε χήρα και αποφάσιζε να μην παντρευτεί ξανά, ήταν υποχρεωμένη από τον νόμο να πληρώνει κάθε χρόνο έναν φόρο που ονομαζόταν αργομουνιάτικος. Αν τελικά αποφάσιζε να παντρευτεί, έπαβε να πληρώνει τον φόρο. Η μοιχεία ήταν θανάσιμο αμάρτημα κατά την τουρκοκρατία. Αν η Μιχαλίδα ήταν Τουρκάλα, την έκλειναν σε ένα σακί και την έριχναν στη θάλασσα. Αν ο άντρας της ήθελε να τη συγχωρέσει και να την κρατήσει, όφιλε να την φορτωθεί στην πλάτη του και να δεχθεί 150 ξυλιές στα οπίσθια. Στη συνέχεια έπρεπε να πληρώσει ένα είδος προστίμου, το λεγόμενο κερατιάτικο. Από τη στιγμή αυτή καθένας είχε το δικαίωμα να τον αποκαλεί κερατά.